Καταρχάς να σε ευχαριστήσουμε που μας δέχτηκες εδώ, στο σπίτι σου, για αυτή τη συζήτηση. Ήθελα να ξεκινήσουμε λίγο μιλώντας για τα παιδικά σου χρόνια, για τα ενδιαφέροντά σου, για τον τρόπο που με έναν τρόπο στράφηκες στην ιστορία, το οικογενειακό περιβάλλον. Ναι, η στροφή μου προς την ιστορία, αν και ακούγεται λίγο βαρύγδοπο αυτό, ξεκινάει από τότε που ήμουν μαθητής στο δημοτικό. Γιατί είχα πολλές ευκαιρίες στο σπίτι μέσα, επειδή υπήρχε μια μεγάλη βιβλιοθήκη, να καταφεύγω σε αυτήν, από όπου επέλεγα διάφορες ιστορικές μονογραφίες, όπως ήταν τότε της μόδας εντός εισαγωγικών, και από εκεί ξεκίνησα και προχώρησα περισσότερο. Και επίσης μία άλλη χαρακτηριστική επιρροή ήταν ότι ξεφύλιζα τις εγκυκλοπαίδειες και τα λεξικά που τότε έπρεπε να έχει κάθε σοβαρό σπίτι. Αυτές σε εμάς ήταν τρεις. Ήταν η Μεγάλη Ελληνική Εγκυκλοπαίδεια του Πυρσού, ήταν του Ελευθεροδάκη το λεξικό, το οποίο ήταν μικρότερο σε έκταση, του Ελευθεροδάκη η εγκυκλοπαίδεια, που ήταν μικρότερη σε έκταση από την άλλη, άρα είχε μικρότερα λίμματα, και ο Ήλιος, η εγκυκλοπαίδεια Ήλιος του Πασά, που τότε βέβαια εγώ δεν καταλάβαινα, αλλά σιγά σιγά κατάλαβα ότι ήταν στοχοπροσιλωμένη στο να καταπολεμήσει τον επάρατο κομμουνισμό, όπως διαπιστώσαμε αργότερα. Εκεί λοιπόν τα εντρυφούσα στα ιστορικά λίμματα. Επομένως υπήρχε ένα πλαίσιο όπου εγώ κατέφευγα, και αυτό μεγάλωνε. Δηλαδή κάθε φορά μου έτρωγε εντός εισαγωγικών και περισσότερο χρόνο. Επομένως έτσι ξεκινάω. Και στο γυμνάσιο επιλέγω να είμαι καλός στα μαθήματα που είχαν σχέση με ιστορία, και εκεί είχα την τύχη να πηγαίναμε σε ένα μικρό ιδιωτικό σχολείο στην Κυψέλη, το οποίο τώρα έχει κλείσει. Αλλά αυτό είχε 2-3 πολύ καλούς καθηγητές, οι οποίοι μας τσιγκλάγανε. Ένας από αυτούς ήταν ο Διογέννης Ξανάλατος, γνωστός βυζαντινολόγος της εποχής, ο οποίος όταν πήρε σύνταξη από φοβερός γυμνασιάρχης του 5ου γυμνασίου εξ αρχείων, δίδαξε μερικά χρόνια σε μας, και αυτός ξεκίνησε να μας ρωτάει γιατί αυτό, γιατί εκείνο. Οπότε σε μένα τουλάχιστον επέτεινε το ερώτημα γιατί. Και μετά και στο πανεπιστήμιο, στη νομική που επέλεξα μεταξύ νομικής και φιλοσοφικής, είχα μπει και στις δύο τότε με τις εξετάσεις, και επέλεξα τη νομική, όπως με έπεισε όλη μου η οικογένεια που είχαν σπουδάσει νομικά, ότι αυτή είναι η βασίλισσα των επιστημών, και το επιχείρημα ήταν μα θα πας στη φιλοσοφική για να γίνεις δάσκαλος. Ενώ η νομική σου ανοίγονται πάρα πολλές πόρτες μπροστά, επαγγελματικής εξέλιξης. Τελικά μάλλον δάσκαλος έγινα όταν τελείωσα τη νομική, και στη νομική τα μαθήματα που είχαν σχέση με ιστορία ήμουνα πολύ καλός. Στα καθαρά νομικά μαθήματα ήμουνα του 5, και το επέλεγα να είμαι και του 5. Δεν με ενδιαφέραν ιδιαίτερα τώρα το εμπράγματο δίκαιο ή η πολιτική δικονομία που μας ταλαιπωρούσε ο Ράμος, ή η ποινική δικονομία. Στο διεθνές δίκαιο, στο συνταγματικό δίκαιο, στο δίκαιο πολέμου, όπου είχε ιστορία, έκανα και εργασίες που τότε δεν ήταν πολύ συνηθισμένο στο νομικό σπουδαστήριο. Εκεί ήμουνα στα νερά μου. Στα νομικά, αν και τα παρακολούθησα με συνέπεια και τους καθηγητές και συναδέλφους τώρα διακεκριμένους επιστήμονες, εκεί ήμουνα έτσι ένας που ενδιαφερότανε, αλλά παρακολουθούσε από απόσταση. Θες να μας πεις και λόγια για το περιβάλλον σου? Είπες προηγουμένως ότι ήταν νομική. Ναι, ήταν, δηλαδή και οι δυο μου παππούδες είχαν τελειώσει τη νομική. Ο ένας έφτασε να είναι πρόεδρος εφετών,
Ο άλλος μπήκε στο δημόσιο και έκανε καριέρα, αυτό που λέμε ανώτατος κρατικός λειτουργός. Δηλαδή έφτασε να είναι γενικός διευθυντής στο λογιστήριο του κράτους, που τότε ήταν η θέση, και ακόμα με άλλο τίτλο, φτιάχνουν τον προπολογισμό. Και μετά είχε περάσει, ήταν διοικητής στην Αγροτική Τράπεζα, και μετά πέρασε στην πολιτική και ήταν βουλευτής με τον Παπανδρέου στην αρχή και με τον Παπάγο και με τον Καραμαλή μετά. Είμαστε ένα δεξιό σόι. Και για ένα διάστημα ήταν και υπουργός Γεωργίας με τον Παπανδρέου, αλλά όπως σε όλα τα σόγια υπήρχαν και τα κόκκινα πρόβατα, όπως λέω. Υπήρχαν δηλαδή ξαδέλφια της μάνας μου που ήταν αποφοιτητές στο κόμμα. Και ο πατέρας μου και η μάνα μου είχαν σπουδάσει νομικά, και οι θείοι και θιάδες όλοι γύρω ήταν νομικά. Είμαστε μέσα σε ένα χώρο τέτοιο. Η νομική κυριαρχούσε. Και αυτός ήταν ο λόγος που με έπεισαν. Αλλά τελικά δεν μπόρεσα να ξεφύγω από την ιστορία. Τελειώνοντας την νομική, τελειώνεις πότε περίπου και έτυχε? Τελειώνω μέσα στη Χούντα το 1970 προς 1971. Καθυστερώ να πάρω το πτυχίο, επειδή ο καθηγητής δημόσιας οικονομίας, ο κύριος Κούλης, έκανε διακοπές στην Αυστρία και δεν ήρθε στις εξετάσεις του Σεπτεμβρίου. Και ήταν το μόνο μάθημα. Και μας εξέτασε το Φεβρουάριο του 1970 προς 1971. Δηλαδή όλο το έτος έμεινε, επειδή ο άλλος έκανε διακοπές και δεν ήρθε να κάνει εξετάσεις. Και τελειώνω τότε και ήδη έχω κάνει αίτηση στο Πανεπιστήμιο του Λονδίνου, στο London School of Economics, να πάω για μεταπτυχιακό. Και με έχουν δεχθεί υπό τον όρο να πάρω το πτυχίο. Και να με έχει δεχθεί το London School of Economics και να με κρεμάσει ο Κούλης επειδή κάνει διακοπές. Και μόλις τελείωσα, πήρα αυτό το 5 από την δημόσια οικονομία του Κούλη, που είχε και ένα φρικτό δίτομο βιβλίο το οποίο μας υποχρέωνε να αγοράζουμε, ενώ αντίστοιχα ο Σάκης Καράγιοργας τα έλεγε τα ίδια σε ένα πολύ μικρό βιβλίο. Έφυγα για την Αγγλία μαζί με τη γυναίκα μου και συνεχίσαμε εκεί, εγώ το μεταπτυχιακό και μετά διδακτορικό στο London School of Economics, και η Ασπασία έκανε, σπούδασε παιδαγωγός. Θέλοντας να συνεχίσετε με τα νομικά ή να γυρίσετε στην ιστορία, στο μεταπτυχιακό και το διδακτορικό? Όχι. Ποιες ήταν οι προθέσεις σας εκεί? Ήταν καθαρά ιστορία. Την νομική, αν και μου έδωσε ένα τρόπο σκέψης, θα έλεγα, μιλώντας σε απόφοιτους της φιλοσοφικής, πολύ διαφορετικό και από ότι στη φιλοσοφική δεν σκέφτηκα ποτέ να ξαναγυρίσω στην νομική. Θα έκανα ιστορία. Και είναι και άλλοι συνάδελφοι που τέλειωσαν νομικά και έκαναν ιστορία. Ο Χρήστος Χατζιωσήφ, η Ρένα η Πατρικίου, ήταν συνάδελφοι που τελειώσαν νομικά και απέκτησαν αυτό το νομικό τρόπο σκέψης που μας βοήθησε πολύ στη μελέτη των αρχείων και γενικότερα στο να θέτουμε τα προβλήματα για να τα απαντάμε, αλλά ιστορία. Και το μεταπτυχιακό μου ήταν ευρωπαϊκή ιστορία του Μεσοπολέμου, από τον πρώτο στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, άνοδος φασισμού στην Ισπανία, στη Γερμανία, φασιστικά κινήματα στη Γαλλία, και δηλαδή επίτηδες διάλεξα ευρωπαϊκή ιστορία. Ήταν κάτι που δεν μας δίδασκαν εδώ στο Πανεπιστήμιο, πόσο μάλλον στη νομική. Και μετά στο διδακτορικό επέλεξε αυτή την περίοδο, δηλαδή την περίοδο της κατοχής και της αντίστασης και την αγγλική πολιτική απέναντι σε αυτήν. Δηλαδή η επιλογή ήταν η περίοδος, επιλέγεις αυτή την περίοδο για λόγους καθαρά πολιτικούς και κινείσαι με τα στοιχεία που υπάρχουν. Εκείνη την εποχή είχαν ανοίξει τα αρχεία του Foreign Office,
επομένως είχαμε πλούσιο υλικό. Εκείνη την εποχή είχαμε χούντα και πριν φύγουμε για έξω από το 67 και μετά στον κύκλο μας οι συμφοιτητές και οι φίλοι συζητάμε πώς μας έτυχε αυτό και κάνουμε έντονες πολιτικές συζητήσεις και αρχίζουμε και στρεφόμαστε να βρούμε τη ρίζα του προβλήματος και καταλήγουμε ότι σε ένα μεγάλο βαθμό είναι αυτές οι δικτατορικές λύσεις στη διάρκεια του 20ου αιώνα, μεταξάς, ο ξένος παράγων. Επομένως, μια και είμαι εκεί και έχουν ανοίξει τα αρχεία και ενώ είναι χούντα και είμαστε σε επίγνωση ότι μας ελέγχουν γυρίζοντας πίσω, όταν για να δεις την οικογένεια Χριστούγεννα Πάσχα, η ασφάλεια στα διαβατήρια σε ρώταγε τι κάνεις. Και ξέραμε ότι εάν ψάχναν περισσότερο θα μας βρίσκανε. Ήταν μια έτσι, υπήρχε ένα ενδεχόμενο κινδύνου, αλλά μπροστά στο ότι κάνουμε κάτι που θα έχει διάρκεια και ανακαλύπτουμε νέες πηγές και τεκμηριώνουμε αυτά που πιστεύαμε, είπαμε το συνεχίζουμε και ήταν καθοριστικό το ότι εκείνη την εποχή με το που ανοίγουν τα αρχεία είναι μια ομάδα, θα έλεγα διεθνής ομάδα που αρχίζει και ασχολείται με αυτό. Δεν είμαστε μόνο Έλληνες, είναι και Γερμανοί. Ο Χάγκεν Φλάισερ, ο Χάιντς Ρίχτερ έχει ξεκινήσει νωρίτερα, ο Χάιντς Ρίχτερ. Είναι Δανείοι, Όλε που πέθανε νωρίς, ο Λάρς Μπάρεντσεν, είναι Έλληνο-Αμερικάνοι όπως ο Ιατρίδης, ο Χόνδρος. Υπήρχε μια ομάδα που ασχολιόταν με αυτό το θέμα επειδή είχε αυτό το φοβερό ενδιαφέρον όπως το βλέπαμε τότε. Αλλιώς εξετάζεις και σε την εποχή τότε και αλλιώς την εξετάζεις και την αντιμετωπίζεις τώρα. Δηλαδή τότε τα ερωτήματα ήταν πολύ πιο έντονα, πολύ πιο διαφορετικά και τότε ξεκίναγε η μελέτη. Δηλαδή είμαστε μπροστά σε ένα παρθένο πεδίο και προχωρούσαμε με τα εφόδια που είχαμε. Σε αυτό βοήθησε πάρα πολύ και ότι υπήρχε ο Σβορώνος στο Παρίσι. Ο Σβορώνος στο Παρίσι είναι ο άνθρωπος που μαζεύει γύρω του είτε φοιτητές για μεταπτυχιακό, για διδακτορικό, είτε άλλους που δεν κάνουν με τον Σβορώνο, αλλά έρχονται και συζητάνε μαζί του, ή έρχεται αυτός στο Λονδίνο για να κάνει σεμινάρια βυζαντινά και με αυτή την ευκαιρία έχουμε συζητήσεις ατέλειωτες απάνω σε θέματα της νεότερης και της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας και είναι ενδεικτικό του πώς ο Σβορώνος αντιμετώπιζε τον εαυτό του στην επιστήμη της βυζαντινής ιστορίας, που έρχεται στο Λονδίνο μαζί με τον Μίμη του Δεσποτίδη, που τότε δεν ξέραμε ποιος είναι αυτός ο κύριος δίπλα στον Σβορώνο, και μας κάνει μας μαζεύει στην Οξφόρδη, όπου μιλάμε 6 ώρες. Δηλαδή ξεκίνησαμε μεσημέρι και σκοτίνιασε και μιλάγαμε ακόμα. Δηλαδή τον ρωτάγαμε και αυτός απαντούσε και μας ενστάλαζε την μεθοδολογία. Τελείωσε αυτό, ευχαριστημένοι όλοι, πήγαμε, φάγαμε σε μια ταβέρνα. Ύστερα από χρόνια, πολλά χρόνια, δηλαδή πριν από 4 χρόνια περίπου, διαπιστώνω ότι ο Σβορώνος είχε προσκληθεί από το Παγκόσμιο Συνέδριο Βυζαντινολογίας και ήταν το τιμόμενο πρόσωπο την επόμενη μέρα και δεν μας είπε τίποτα. Αυτό το λέω για να δούμε ότι αυτός ο άνθρωπος, το χαρακτήρα του, το πώς έβλεπε την ιστορία και πώς προσπαθούσε να βοηθήσει ή να την περάσει. Και δηλαδή η παρουσία του και ο λόγος του και ο τρόπος του τη δικιά μας τη γενιά την έχει επηρεάσει πάρα πολύ. Θα σε ρωτήσω κάτι πριν.
Έλεγες προηγουμένως ότι είναι ένα παρθένο έδαφος. Τι έχεις διαβάσει, δηλαδή τι έχεις διαβάσει, ας πούμε, όταν μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία του να ξεκινήσεις μια μελέτη για το 40. Ναι. Τι έχει διαβάσει ένας φοιτητής της γενιάς σου τότε, ναι. Ναι. Αριστερών, ας πούμε. Ναι, τότε διαβάζεις ότι υπάρχει από μαρτυρίες που βγαίναν μέχρι τότε. Έτσι. Και τα οποία δεν ήταν και πολλά. Και βέβαια έχεις φάει στο πρόσωπο όλη αυτή την αντίληψη περί συμμοριτού πολέμου. Έχουμε μεγαλώσει ακούγοντας το ραδιόφωνο το σταθμό των ενόπλων δυνάμεων, όπου η εκπομπή «Ο ιστός της αράχνης» μας επιβάλλει αυτό το κλίμα ότι υπάρχει ένας εχθρός και απλώνει τα δίχτυα του στην Ελλάδα. Δηλαδή εμείς έχουμε μεγαλώσει μέσα σε ένα τέτοιο κλίμα συμμοριτού πολέμου, αμοβούλγαρων, κονσερβοκούτια, και μέσα γι' αυτό όταν ακούμε τώρα τα ίδια επιχειρήματα από την ομάδα των πολιτικών επιστημόνων που ασχολούνται με αυτό το θέμα, μάλλον γελάμε, έτσι, γιατί είναι το ίδιο πράγμα με άλλη μορφή. Εκείνη την εποχή είναι περισσότερο συζητήσεις και ο εκδοτικός πυρετός που υπάρχει από τους μικρούς εκδοτικούς οίκους στη διάρκεια της Χούντας. Αλλά και πάλι δεν καλύπτει. Δηλαδή είναι ο κέντρος, η ιστορία της εθνικής αντίστασης στα γαλλικά. Έτσι. Ο Τζελεπί είναι στα γαλλικά. Δηλαδή είναι βιβλία τέτοια που ουσιαστικά πάλι και αυτά δεν βοηθάνε. Και ό,τι έχουμε ακούσει που και τότε δεν μπορείς να βρεις αριστερούς να μιλήσεις, γιατί είναι εξωραίη φυλακή. Και η συζήτηση γίνεται μεταξύ μας, και ό,τι είχε προλάβει να βγάλει το θεμέλιο, το οποίο κλείνει και εξαφανίζεται, και επομένως δεν πηγαίνουν, όταν πάμε έξω και μπαίνουμε, ξαφνικά μπαίνεις από τις βιβλιοθήκες των διαφόρων σπουδαστηρίων εδώ, πας στη βιβλιοθήκη του London School of Economics και έχεις εκεί πέρα μερικά εκατομμύρια ατόμους και λες τι γίνεται εδώ. Ή και άλλες μικρότερες βιβλιοθήκες του Ινστιτούτου Ιστορικής Έρευνας στο Λονδίνο, που έχει μερικές εκατοντάδες χιλιάδες τόμους. Δηλαδή είσαι σε ένα παράδεισο και βιβλίων και μπορείς να κατεβάσεις και να διαβάσεις, και που οι Εγγλέζοι γράφανε ιστορίες για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και βγαίνανε βιβλία. Βέβαια και εκεί ήταν ο Τσότσιλ που θεοποιούσαν κτλ. Αλλά με το άνοιγμα των αρχείων του Foreign Office υπάρχει, δηλαδή καθόμαστε και μελετάμε τα αρχεία εκεί και δίπλα μας βλέπουμε Άραβες με κελεμπίες, Κινέζους από την Κινέζικη πρεσβεία ντυμένοι όπως ο Μάο, βλέπουμε Ρώσους διπλωμάτες. Δηλαδή εμείς πηγαίναμε το πρωί στα αρχεία με το αμπέχονο και το σακίδιο και το μουσι και τα μαλλιά και έβλεπες και μαζί με εμάς ερχόταν μια λιμουζίνα με τη σημαία της κομμουνιστικής Κίνας, άλλη μια λιμουζίνα με το σφυροδρέπανο της Σοβιετικής Ένωσης, και ήτανε, επειδή είχαν ανοίξει τα αρχεία, οι μελετητές, οι επίσημοι από τις πρεσβείες που ερχόντουσαν να δούνε αυτά τα αρχεία. Επομένως ανοίγουν τότε, ο Γιάννης Ανδρικόπουλος μαζεύει το υλικό που μαζεύει και βγάζει το 1944 κρίσιμη χρονιά, ο Γιάννης Γιαννούλος ψαχουλεύει και αυτός εκεί τα αρχεία, και υπάρχει αυτό το κλίμα ότι βρίσκουμε πράγματα. Και βέβαια το υλικό σε παρασύρει και πρέπει, όπως μας έλεγε και ο Σβορώνος, να μην σας παρασύρει το υλικό, να βάζετε πρώτα το ερώτημα και να δείτε αν το υλικό απαντάει στο ερώτημα. Αλλά όταν φτάνεις εκεί και βλέπεις
τα χειρόγραφα του Τσόρτσιλ που λέει συμπεριφερθείτε στην πόλη της Αθήνας σαν να είναι μια εχθρική πόλη. Όταν βλέπεις τέτοια κείμενα τότε το 1972 έτσι, λες εδώ τι γίνεται. Βλέπεις δηλαδή αυτή την ομή επέμβαση του ξένου παράγοντα και επειδή έχεις μια συγκεκριμένη πολιτική τοποθέτηση μπορείς και την βλέπεις κριτικά. Άλλοι τα ίδια βλέπανε αλλά δεν αντιδρούσανε. Ο Σβολόπουλος, ο Κωνσταντίνος Σβολόπουλος για ένα διάστημα ήταν και αυτός και μελετούσε τα αρχεία. Δεν ξέρω τι ακριβώς μελετούσε, αλλά δεν θυμάμαι να έκανε αυτή την περίοδο, κρατούσε κάποιες υποθέτω αποστάσεις. Δηλαδή κοίταγαν άλλα. Όλα αυτά τα αρχεία των μεγάλων ιστορικών δυνάμεων των αυτοκρατοριών, εκεί μπορούσες να δεις σε πρωτότυπο τη Μάγνα Χάρτα μέχρι το σημείωμα του Ίντεν ότι ο Γεώργιος δεν καταλαβαίνει την κατάσταση στην Ελλάδα και πρέπει να τον ενημερώσουμε ότι δεν μπορεί να γυρίσει αν δεν γίνει δημοψήφισμα. Όταν έχεις αυτή την γκάμα από τη Μάγνα Χάρτα μέχρι το σημείωμα του Ίντεν, αυτό τραβάει εκατοντάδες ιστορικούς και είναι ένα κλίμα όπου μέσα εσύ συμμετέχεις. Δεν μας είπατε για τους καθηγητές σας που είχατε εκεί το τμήμα. Εκεί πηγαίνοντας στο London School of Economics είχα την τύχη να έχω καθηγητή τον James Joll. Ο James Joll, ο οποίος τώρα έχει πεθάνει, ήταν διακεκριμένος ιστορικός που είχε έρθει από την Οξφόρδη όπου ήταν για χρόνια στο LSE. Στο LSE υπήρχε είναι London School of Economics and Political Science και το βάρος του είναι τα οικονομικά, διότι έτσι και προβάλλεται κιόλας. Υπήρχε όμως ένα μικρό department, ένα μικρό τμήμα διεθνούς ιστορίας. Εκεί ένας από τους σοβαρούς ακρογωνιαίους λίθους ήταν ο James Joll. Ο James Joll ήταν σοσιαλιστικών ιδεών, Άγγλος φιλελεύθερος, ο οποίος δεν είχε κανένα πρόβλημα να συζητήσει οτιδήποτε με τους φοιτητές του, και είναι ενδεικτικό ότι στη διάρκεια της Χούντας, επειδή έχουμε μια δραστηριότητα τότε εμείς εκεί με την αντιδικτατορική οργάνωση των Ελλήνων στο Λονδίνο και μαζεύουν υπογραφές εναντίον της Χούντας, είχαμε χρεωθεί διάφορους καθηγητές. Εγώ είχα χρεωθεί στο LSE διάφορους καθηγητές και πήγαινα στον Τζολ πρώτο, γιατί αυτός με το όνομά του, αν υπέγραφε το petition που λέγαμε, θα ακολουθούσαν και άλλοι. Και ο Τζολ δεν είχε κανένα πρόβλημα να υπογράψει οποιαδήποτε διαμαρτυρία του κάναμε για τα βασανιστήρια που κάναν τότε στο Γόντικα, εναντίον της Χούντας, γενικότερες τοποθετήσεις. Και ο Τζολ πάντα πρόθυμος υπέγραφε, αλλά δεν ήταν ότι ήταν επιπλέον ένας καθηγητής ο οποίος συνέδεε τις πολιτικές εξελίξεις και έβλεπε τον αντίκτυπό τους στα πολιτιστικά δρόμενα της εποχής. Δηλαδή σου μιλούσε για την άνοδο του φασισμού και έλεγε πώς ο φασισμός επηρέαζε την τέχνη στη Γερμανία, και έλεγε πώς αντιδρούν οι Γερμανοί ζωγράφοι στην άνοδο του φασισμού, πώς αποτυπώνονται στο έργο τους, και σου έδινε και αυτή τη διάσταση που άλλοι καθηγητές εξίσου καλοί δεν το κάνανε. Ένας άλλος πολύ γνωστός καθηγητής, ο οποίος ήταν αυστηρά διπλωματική ιστορία, ήταν ο Ντόναλντ Βότ, ο οποίος έκανε power politics. Βρετανία, Γερμανία, δύναμη, πολεμική στόλη. Εκεί έπαιρνες καθαρή διπλωματική ιστορία, ενώ ο άλλος, ο οποίος ήταν και ο επιβλέπων σε μένα στο διδακτορικό μου,
σου έδινε ένα πολύ ευρύτερο φάσμα και σου πήγαινε και στο Diego Riviera, δηλαδή πέταγε παντού και σου έδινε ένα πανόραμα. Και όταν εγώ ξεκίνησα τη διατριβή για αυτή την περίοδο, ήξερα ότι ο Τζολ είχε δουλέψει στην ταξινόμηση των γερμανικών αρχείων που είχαν πιάσει με το τέλος του πολέμου οι σύμμαχοι και τα είχαν αντιγράψει και τα είχαν μοιράσει μεταξύ τους από ένα σώμα ο καθένας, και εκεί το Αγγλικό Υπουργείο Εξωτερικών είχε στήσει μια επιτροπή η οποία είχε εκδώσει μια σειρά τα γερμανικά αρχεία του Υπουργείου Εξωτερικών, του γερμανικού, και ο Τζολ η μόνη επαφή που είχε με τον πόλεμο, εκτός από ότι είχε πολεμήσει στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ήταν αυτή. Και του λέω, προφέσορ Τζολ, θέλω να κάνω αυτό, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω δεν είναι η ειδικότητά σας. Και μου λέει μια φράση που με έστειλε, που λένε, θα μάθω με σένα και δίπλα σε σένα. Αυτό εδώ στην Ελλάδα δεν είχαμε τέτοιες περιπτώσεις. Μία τέτοια περίπτωση θα ήταν ο Πεσμαζόγλου ο Γιάγκος, αν δεν τον πιάνανε και τον στέλνανε, ή επίσης ο Μαγκάκης, ο οποίος εδώ, για να πάμε πίσω, από τη νομική θυμόμαστε όλοι το Μαγκάκη και τον Πεσμαζόγλου, τον οποίον τα μαθήματα παρακολουθούσαμε με θρησκευτική εντός εισαγωγικών ευλάβεια. Είμαστε όλοι εκεί. Και την ημέρα που τον πιάσανε τον Πεσμαζόγλου, είμαστε εκεί στο αμφιθέατρο του Σαρίπολου απάνω, που έκανε το μάθημα και μίλησε για τη δημοκρατία κτλ. Και μετά τελείωσε το μάθημα, υπήρχε μια συγκίνηση και πάμε στο επόμενο μάθημα, τον είχαν πιάσει εντωμεταξύ. Και είχε φέρει σαν νέο επιστήμονα, οικονομολόγο, τον Παυλόπουλο. Όχι τον Προκόπη τον Παυλόπουλο, έναν άλλον Παυλόπουλο. Τον οποίο η Χούντα τον τοποθέτησε στη θέση του. Και ενώ τον έφερνε σαν ένα νέο επιστήμονα ο οποίος θα εξελιχθεί, και ο Παυλόπουλος μέχρι να πάρουμε το πτυχίο μας είχε συμπεριφερθεί απαράδεκτα, θα έλεγα τότε. Και συνέχισε να συμπεριφέρεται απαράδεκτα μέχρι όπου τι έγινε, τον διώξανε, παραιτήθηκε, υπήρχε ένα θέμα αποχουντοποίησης και ήταν μέσα και αυτός στα ονόματα. Τέλος πάντων, αυτό είναι άλλη ιστορία. Επιστροφή στην Ελλάδα. Ναι. Ολοκλήρωση των σπουδών και επιστροφή στην Ελλάδα. Ή υπάρχει κάποιο διάστημα επαγγελματικής απασχόλησης έξω? Όχι, εκεί δουλεύαμε σε διάφορες δουλειές του ποδαριού για να ενισχύουμε το εισόδημά μας, το οποίο ήταν μάλλον πενιχρό, επειδή όποια ενίσχυση ερχόταν εδώ από το σπίτι, στην ενίσχυση που ερχόταν από το σπίτι συνέβαλε καταλυτικά ο μισθός της Ασπασίας, η οποία δούλευε από τότε για να υποστηρίξει τη μεταπτυχιακή έρευνα στην ιστορία. Ναι, αφού είχε τελειώσει αυτό το course που είχε κάνει για το ως νηπιαγωγός. Ναι, γυρίζουμε εδώ το 78, όχι, γυρίζουμε το 75, τον Αύγουστο το 75, και ψάχνουμε να βρούμε δουλειά. Δουλειά δεν υπάρχει, αυτό το θέμα δεν θέλει να το ακούσει κανείς. Έχω και το εμπόδιο ότι δεν έχω τελειώσει τη φιλοσοφική, έχω τελειώσει τη νομική, άρα δεν μπορώ να πιάσω δουλειά σαν δάσκαλος ή σαν καθηγητής στην εκπαίδευση, και δεν έχω το πτυχίο το κατάλληλο. Επομένως ψάχνουμε να βρούμε δουλειά. Ταυτόχρονα τελειώνω τη διατριβή, που λόγω πολιτικών δραστηριοτήτων εκεί δεν την προχωρούσαμε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί τρέχαμε με άλλα. Την τελειώνω εδώ το 78, την υποστηρίζω εκεί, γυρίζω εδώ, και ψάχνοντας για δουλειά με προσκαλεί να συζητήσουμε
ο Λευτέρης ο Πρεβελάκης, διευθυντής του Κέντρου Ερεύνης Ιστορίας Νεωτέρου Ελληνισμού, που μου λέει ότι θέλουμε να ξεκινήσουμε ένα πρόγραμμα να φτιάξουμε ένα χρονολόγιο των γεγονότων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Και η Ακαδημία, το κέντρο και η Ακαδημία θέλει να είναι αυτό όσο περισσότερο αντικειμενικό, επομένως πρέπει να έχουμε αντικειμενικές πηγές και κατά τεκμήριο αντικειμενικές πηγές είναι τα αγγλικά αρχεία. Επομένως, επειδή εσείς μαθαίνω ότι έχετε μελετήσει στα αγγλικά αρχεία, δεν κατάλαβα ποτέ από πού το έμαθε, αυτός το είχε μάθει, να έρθετε να δουλέψετε με εμάς. Και ήταν σύμβαση έργου. Και πήγαινα στην Ακαδημία και κοίταγα τα αρχεία του Foreign Office σε microfiche, σε ένα μηχάνημα που τότε ήταν παλιό, φανταστείτε ακόμα λειτουργεί αυτό το μηχάνημα, και έκανα εγώ ένα χρονολόγιο των γεγονότων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου με βάση το Foreign Office και παράλληλα αναθέτει στον Hagenfleischer να κάνει το ίδιο με βάση τα γερμανικά αρχεία. Και για ένα διάστημα είμαστε στο ίδιο γραφείο, ο Hagen και εγώ, και κοιτάμε στο μηχάνημα και συντάσσουμε αυτό το χρονολόγιο. Αυτό που έκανα εγώ και το σταμάτησα χοντρικά γύρω στο 43, το ανέλαβε η Μαρία Σπιωτοπούλου και ύστερα από πάρα πολλά χρόνια βγήκε σε δίτομο από την Ακαδημία Αθηνών, αφού μεταγράφτηκε στη Δημοτική, διότι τότε έπρεπε να το γράφουμε στην καθαρεύουσα. Αφού μεταγράφτηκε στη Δημοτική, έχει βγει από την Ακαδημία αυτό το δίτομο και επομένως αυτή είναι η πρώτη μου επιστημονική με αμοιβή απασχόληση, η οποία αμοιβή ήταν τραγικά λίγη, διότι πληρωνόμουν με την καρτέλα. Δηλαδή έβγαζα ένα γεγονός και το έγραφα σε μια καρτέλα και αυτή η καρτέλα η τιμή της ήταν 16,6 δραχμές. Υπήρχαν μέρες που ξεκίναγα από την Κυψέλη, πήγαινα στο Κολονάκι αλλάζοντας μία ή δύο συγκοινωνίες, κοίταγα τα αρχεία, δεν έβγαζα κανένα γεγονός. Δηλαδή ήμουνα μείον τα δύο εισιτήρια και ήταν πολλές μέρες που δεν έβγαινε κανένα γεγονός και από ένα διάστημα και ύστερα η Ακαδημία ανέβασε αυτό το ποσό λίγο, δηλαδή από αμοιβή δεν πηγαίναμε καλά. Είχα βέβαια γραφείο, ήμουν επιστημονικός συνεργάτης της Ακαδημίας Αθηνών. Ένας φοβερός τίτλος. Και αν δεν κάνω καλά το βιβλίο, η διατριβή που την ξαναέγραψα για να βγει σε βιβλίο, ο τίτλος μου είναι επιστημονικός συνεργάτης της Ακαδημίας Αθηνών. Το οποίο σήμαινε ότι δεν είχα ούτε επίδομα αδείας, ούτε άδεια, ούτε επίδομα Χριστουγέννων, ούτε Πάσχα. Όπως λέγαμε χαρακτηριστικά και με το Hagen, η καθαρίστερη που έρχονταν να μας καθαρίσει το γραφείο, ευγενέστατη κυρία, έπαιρνε πολύ περισσότερα από ό,τι παίρναμε εμείς, οι οποίοι είμαστε επιστήμονες εκεί στο γραφείο μας. Και αυτή είναι η πρώτη ενασχόληση επιστημονική και ταυτόχρονα βέβαια είμαι στο Μνήμωνα από τη στιγμή που και πριν είχαμε πάει στο Μνήμωνα, δηλαδή όταν ερχόμαστε τα καλοκαίρια είχαμε βρεθεί με τον Χρυτολούκο αλλά είμαι σταθερά στο Μνήμωνα από το Σεπτέμβριο του 1975. Γυρίζουμε Αύγουστο και η πρώτη δουλειά που κάνουμε είναι να κατέβουμε στο υπόγειο της οδού Ισαύρων και να κάτσουμε πάνω στα μπατζούρια εκεί που ήταν τότε τα καθίσματα και είμαστε στο Μνήμωνα από το 1975. Επομένως παρακολουθώ όλα αυτά από το 1975. Και αποφασίζετε κιόλας να βγάλετε ένα τεύχος για την αντίσταση, θυμάμαι, το 7ο. Ναι. Μαζί με το Hagen. Ναι, βέβαια βγαίνει αυτό το τεύχος για την αντίσταση, το οποίο είναι και από τις πρώτες δημοσίευσεις που βγαίνουν και έχει εκεί επίσης ένα πολύ χαρακτηριστικό κείμενο της εποχής, το ημερολόγιο ενός εδεσίτη αντάρτη φοιτητή της φιλοσοφικής του Μαϊδόνη, Φέδων Μαϊδόνης, το οποίο είναι χαρακτηριστικό πως βλέπει ένας νέος διανοούμενος ανήσυχος της εποχής την κατάσταση και δίνει μια εικόνα
και των δικών του ανησυχιών. Ο άνθρωπος δεν είναι αριστερός και σκοτώνεται από ατύχημα, του φεύγει μια ρηπή από το αυτόματό του και σκοτώνεται, αλλά βλέπει και την οργάνωση του ΕΔΕΣ και είναι μια απομυθοποίηση του ΕΔΕΣ σύμφωνα με αυτά που παρουσιάζει η επίσημη γραμμή. Βέβαια, ναι. Η συνεργασία με την Ακαδημία τελειώνει καλά. Η συνεργασία με την Ακαδημία τελειώνει, ουσιαστικά δεν υπάρχει μια επίσημη λήξη. Αναλαμβάνει η Μαρία Ισπλιωτοπούλου να το συνεχίσει. Η συνεργασία με την Ακαδημία ναι, σταμάτησε εκεί και ναι, απλώς πήγαινα και μελετούσα στη βιβλιοθήκη και αυτά, δεν είχαμε άλλες. Και όλοι οι νέοι τότε συνάδελφοι γίνανε μετά με τη σειρά τους διευθυντές. Τώρα είναι η διευθύντρια η Ελένη Κατσιαδάκη. Για ένα διάστημα υπήρχε μια σύγκρουση με την Ακαδημία, αν υπονοείς αυτό, διότι ο Πρεβελάκης με τον Παναγιώτη τον Κανελόπουλο είχαν σκεφτεί να βγει ένα περιοδικό, η Revue d'Histoire de la Deuxième Guerre Mondiale, με αφιέρωμα στην αντίσταση. Και ο Πρεβελάκης με τον Κανελόπουλο είχαν επιλέξει την ομάδα που θα έγραφε. Και αυτή ήταν Γιάννης Κολιόπουλος, Αλέξης Κιτροέφ, εγώ, Χάγεν Φλάισερ. Και εγώ θα έγραφα για την αντίσταση, ο Κολιόπουλος για τον ξένο παράγοντα, και ενώ ετοιμαζόμαστε να δουλέψουμε, αλλάζει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, φεύγει ο Κωνσταντίνος Τσάτσος και γυρίζει στην Ακαδημία και ο Τσάτσος διαισθάνεται ότι υπάρχει κομμουνιστικός δάχτυλος στην Ακαδημία που θέλει να κυριεύσει το χώρο και μας καλεί να συζητήσουμε, να μας γνωρίσει και πηγαίνουμε, επειδή ο Αλέξης Κεντροεύ ήταν στην Αμερική, ο Γιάννης Κολιόπουλος ήταν στη Θεσσαλονίκη, πάμε ο Χάγκεν και εγώ και συναντάμε τον Τσάτσο, ο οποίος αφού κάνει διάφορες διερευνητικές και προσπαθεί να αρχίσει συζήτηση με τον Φλάισερ στα γερμανικά και ο Φλάισερ το απαντάει στα ελληνικά και ξανά στα γερμανικά και ο Φλάισερ επιμένει στα ελληνικά, άρα η συζήτηση γίνεται στα ελληνικά, δεν καταλήγουμε σε αποτέλεσμα. Και δηλαδή μας λέει ευχαριστώ πολύ για την γνωριμία, γεια σας, θα σας ενημερώσουμε. Πέρναγε ο καιρός, δεν μας ενημέρωνε και εγώ κάθομαι του θράσους και γράφω μια επιστολή στον Τσάτσο ως νέος επιστημονικός ερευνητής που μου έχουν αναθέσει ένα έργο και ζητάω από τον Τσάτσο να μας ενημερώσει ως προς τις αποφάσεις τους για να προγραμματίσουμε την επιστημονική μας έρευνα και το έργο. Και το καταθέτω στην Ακαδημία στον Τσάτσο, ο οποίος μου στέλνει ένα κεραυνό μέσα σε ένα φάκελο, με κατακεραυνώνει ποιος είστε εσείς που νομίζετε ότι θα επιβάλλετε στην Ακαδημία. Εγώ δεν ήθελα να επιβάλλω τίποτα στην Ακαδημία, απλώς θέλαμε να δούμε αν θα αποφασίσουν να είμαστε εμείς για να κάνουμε κάτι άλλο. Και τελικά δεν είμαστε εμείς, ήταν μια άλλη ομάδα που έγραψε κατ' επιταγήν αυτά που ήθελε ο κύριος Τσάτσος. Και ένας από αυτούς, νομίζω, του το ακύρωσε ο Τσάτσος στο άρθρο και δεν δημοσιεύτηκε, επειδή αναφέρθηκε στο κίνημα του ναυτικού του 1944 τον Απρίλη. Ο Τσάτσος το έκρινε ότι αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα και πρέπει να φύγει. Και μετά από χρόνια ο Νίκος Λεβιζάτος, είμαστε σε μια συνάντηση και συζητάγαμε και αναφέρθηκε στα μονέματα του Τσάτσου. Ο Νίκος δεν ήξερε την ιστορία, πως ο Τσάτσος κατέστηλε τη διείσδυση των κομμουνιστών στην Ακαδημία. Και του λέω, Νίκο, τι μου λες? Και ο Τσάτσος έχει γράψει και έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις των Φίλων μερικές σελίδες πως κατάφερε να εξουδετερώσει αυτή την προσπάθεια, στην οποία ηγείτο ένας γνωστός διανοούμενος της εποχής,
ο Αλκιβιάδης Μαργαρίτης, που ήταν καθηγητής γαλλικών και ένας πολύ ενδελεχής μελετητής σε οτιδήποτε έκανε, με το θέατρο ασχολιότανε, αλλά ήταν ο πρώτος ο οποίος είχε κάνει μια βιβλιογραφία για την αντίσταση στα γαλλικά το 1955. Πολύ νωρίς, ναι. Ναι, και ήταν ένας ευπατρίδης και αυτόν ονομάτιζε ο Τσάτσος σαν αρχηγό της συνωμοσίας των αριστερών. Έμενε πατρέχου εκεί. Εγώ τον θυμάμαι από τις επιφυλίδες στα νέα. Ναι. Που έγραφε έτσι και κόμψα. Ναι, είχε μια υπέροχη βιβλιοθήκη. Ήταν καθηγητής γαλλικών της μητέρας μου όταν ήταν φοιτήτρια. Ναι. Και αυτός ήταν ο αρχηγός της συνωμοσίας. Βέβαια, ο Κανελόπουλος σε αυτό το πράγμα που έκανε ο Τσάτσος δεν αντέδρασε καθόλου. Και ήταν ενδεικτικό ότι ο Τσάτσος ουσιαστικά δικούσε την Ακαδημία. Χωρίς να έχει κανένα θεσμικό ρόλο. Έτσι, ήταν απλώς ακαδημαϊκός. Και μετά ξεκινάει το κεφάλαιο της Κρήτης. Μετά πηγαίνω στην Κρήτη την ακαδημαϊκή χρονιά 84-85 ως συμβασιούχος 407, όπως τότε είμαστε ουσιαστικά όλοι μας, όχι όλοι μας, οι περισσότεροι. Η Κρήτη είχε τη δυνατότητα να παίρνει 407 για να στηριχθεί και εκεί το πρώτο πράγμα... Σε καλή ποιος εσένα, ενώ παίρνει ειδικούσα. Εκεί υπήρχε ειδικούσα και προκυρήσανε θέσεις. Σύμβαση. Και όποιος είχε τα προσόντα έκανε αίτηση. Εγώ τα προσόντα τα είχα, δηλαδή είχαν αρχίσει οι δημοσιεύσεις και στο Μνήμον ένα μικρό άθρο και σε συνέδρια. Είχαν γίνει τα συνέδρια στο Λονδίνο το 1978 που είχε βγει αγγλικά, μετά βγήκε ελληνικά, στην Ουάσιγκτον το 1978. Υπάρχουν δημοσιεύσεις. Έχω ένα ικανό βιογραφικό και εκεί η ειδικούσα με παίρνει για 407. Από ιστορικούς ειδικούσα είναι... Είναι ο Σβορώνος ως πρώτος της δικούσας, είναι μέλος, είναι και ο Κρεμιδάς, αυτό είναι από τη νεότερη, είναι ο Σιφάκης, ο οποίος δεν ήταν, μου φαίνεται, τότε πρόεδρος, αλλά ήταν στη δικούσα. Εκεί είχαν την ευρύτητα πνεύματος να μαζεύουν κόσμο, και όχι μόνο στην ιστορία μας εμείς, αλλά στη μοριακή βιολογία, στην βιοχημία στο Ηράκλειο. Δηλαδή το Πανεπιστήμιο Κρήτης άνοιγε και άνοιγε δυναμικά και έχει τη δυνατότητα να φωνάζει κόσμο και για προγράμματα, αλλά και να διδάσκει. Και τότε στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, και αυτό συνεχίστηκε μετά, ήταν αυτό ο ανοιχτός χώρος όπου γινόντουσαν ανταλλαγή απόψεων, και δεν λέω μόνο για την ιστορία, λέω γενικότερα. Και εκεί είναι ήδη ο Γιάννης ο Γιαννουλόπουλος, είχε προκηρυχθεί αυτή η θέση για 407 και νωρίτερα, αλλά εγώ τότε είχα κρίνει ότι ο Γιάννης Γιαννουλόπουλος που είναι στο εξωτερικό, αυτός πρέπει να έρθει να πάρει θέση, μια και είναι έξω, και ενώ είχα βάλει υποψηφιότητα, είχα αποσύρει για να μην έχει να μην είναι κι άλλος μαζί με τον Γιάννη. Τέλος πάντων, εγώ πηγαίνω εκεί το ακαδημαϊκή χρονιά 84-85, εκεί είναι ήδη ο Χατζιωσήφ, και το πρώτο πράγμα που κάνω όταν κάνω πρόταση για τι μαθήματα θα διδάξω είναι αντίσταση. Και η εθνική αντίσταση, όπως τη λέγαμε και τη λέμε, αρχίζει και διδάσκεται εκεί. Είναι ήδη ο Χάγκενοφλάιζερ. Μου φαίνεται ο Χάγκενοφλάιζερ έχει πάει ένα χρόνο νωρίτερα, και υποθέτω ότι και ο Χάγκεν θα κάνει την αντίσταση, και αρχίζω και κάνω την αντίσταση,
και από τότε, δηλαδή για να χρησιμοποιήσω ένα όρο ενός άλλου συναδέλφου, μπαίνουν οι αντάρτες στο αμφιθέατρο και παραμένουν ακόμα οι αντάρτες στο αμφιθέατρο. Πόσο θα παραμείνουν εξαρτάται από τον πατριωτισμό αυτών που τώρα είναι μέλη ΔΕΠ. Αν αποφασίσουν ότι δεν θέλουν άλλο, ή αν αυτοί που είναι μέσα στα τμήματα δεν θέλουν να ανανεωθεί αυτή η θεματική ως προς τη διδασκαλία στα αμφιθέατρα, θα τερματίσει το βίο της αυτή η ιστορική περίοδος στα αμφιθέατρα. Και το πράγμα παίζεται. Δεν βλέπω ιδιαίτερη προθυμία να μελετηθεί αυτή η περίοδος, δηλαδή να συνεχιστεί στα αμφιθέατρα. Όσον αφορά και τις προσλήψεις νέων, βέβαια έχουν σταματήσει τώρα οι προσλήψεις με την κρίση, αλλά ένας εύσχυμος και κομψός τρόπος, μια έξοδος διαφυγής από την περίοδο, είναι να ασχοληθούμε με τις μνήμες της περίοδου. Οι μνήμες είναι στο επίπεδο του συναισθήματος, ενώ το άλλο είναι καθαρά πολιτικές και πολιτικές αποφάσεις και πολιτικά γεγονότα. Και είμαστε σε αυτή τη φάση όσον αφορά αυτή την περίοδο. Βέβαια υπάρχει αυτή η μεγάλη έξαρση στην ιστοριογραφία, η οποία ξεκινάει με τις διατριβές που γίνονται έξω και με την μεταπολίτευση παίρνει νέα μορφή, αλλά και πάλι έχει καθυστέρηση για να ξεκινήσει στην Ελλάδα, διότι δεν είναι το κλίμα που το σηκώνει στην αρχή. Θέλω να μας μιλήσει λίγο και θα γυρίσουμε σε αυτό που πες μετά, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό για τις νόμες, αλλά θέλω να μας μιλήσει για αυτά τα πρώτα συνέδρια που είναι και για μας λίγο μυθικά, δηλαδή του Λονδίνου, της Ουάσιγκτον, που είναι η πρώτη φορά που βρίσκεται ένας κόσμος. Ναι, αυτά τα συνέδρια ξεκινάνε, το συνέδριο του Λονδίνου ξεκινάει πρώτα, που είναι την άνοιξη του 1978, είναι και η περίοδος που υποστηρίζω τη διατριβή μου. Και δηλαδή την έχω υποστηρίξει και αμέσως μετά είναι το συνέδριο. Και εκεί το συνέδριο οργανώνεται από την Ένωση Ελλήνων Επιστημόνων Δυτικής Ευρώπης, κάπως έτσι το λέγανε, που ήταν μια ομάδα Έλληνες πανεπιστημιακών, ναι, που ήταν ο Κατηφόρης και διάφοροι άλλοι, θυμάμαι τώρα. Ο Ανασιώτης, ναι, ο Σιώτης, ο Γιάννης. Ναι, ο Γιάννης ο Σιώτης, και ήταν και άλλοι που δεν ήταν ιστορικοί. Πρέπει να ήταν και ο Θάνασος Κούρας. Ο Βερλερής ήταν. Ναι, και ήταν επίσης και δραστήρια, χωρίς να είναι επιστημόνισσα, ήταν η Μάριον Σαράφη. Είχε αναλάβει και το οργανωτικό της υποθέσεως, βοηθούσε πάρα πολύ στο οργανωτικό, και αποφασίζεται να γίνει στο London School of Economics αυτό το συνέδριο, στο Old Theatre όπως το λέγανε, το κτίριο αυτό, το θέατρο στο κτίριο εκεί, στο κεντρικό κτίριο, όπου και γίνεται, και μαζευόμαστε για πρώτη φορά εκεί, και εκεί έχουν καλέσει και Άγγλους πρωταγωνιστές, τον Μάγερς. Ο Μάγερς δεν μιλάει, ακούει και παρεμβαίνει μετά μιλάει ο Χάμοντ, που ήταν Άγγλος στρατιωτικός σύνδεσμος για τη Μακεδονία, μιλάει ο Σουίτ Έσκοτ, ένας τέλεχος της SOE που ήταν στέλεχος σε μεγάλες επιχειρήσεις στη διάρκεια του πολέμου, γιατί στελεχώθηκε η SOE από στελέχη επιχειρήσεων, και έχει κληθεί να μιλήσει και μιλάει και ο Θανάσης ο Χατζής, και γίνεται εκεί, και από κάτω το κροατήριο είναι αυτοί που είναι εκεί, που σπουδάζουν, αυτοί που έρχονται, δηλαδή εγώ είμαι επισκέπτης πλέον, γιατί έχω φύγει από τον Αύγουστο του 1975, και εκεί μετά, βλέποντας
τα πρακτικά, τα δημοσιευμένα, ύστερα από χρόνια το πρόσεξα, μέσα στο ακροατήριο ένας που μου κάνει ερώτηση από τα αριστερά, μου βγαίνει από τα αριστερά, είναι ο Κίρτσος, ο γνωστός ευρωβουλευτής τώρα κτλ, ο οποίος τότε ήταν κουκουέ μαζί με άλλους διάφορους διακεκριμένους, τώρα διακρίνεται σε άλλη πολιτική τοποθέτηση, και εκεί γίνεται, μπαίνει το θέμα για πρώτη φορά, γίνεται πολύ έτσι, το συνέδριο δεν είναι πολύ μεγάλο, αλλά είναι πάρα πολύ ζωντανό, είναι πολύ έντονο, δεν υπάρχουν τσακωμοί και εντάσεις, όλα γίνονται σε ένα αγγλικό ακαδημαϊκό κλίμα, αλλά μπαίνουν οι βάσεις να αρχίσει αυτή η συζήτηση. Και αυτή η συζήτηση γίνεται έξω, επειδή κρίνουν ότι μπορεί να γίνει πιο εύκολα έξω και επίσης θα είχε και περισσότερο κύρος. Τότε, πιθανόν ακόμα και τώρα, άμα γίνεται κάτι έξω, θεωρείται ότι έχει περισσότερο κύρος από να γίνει εδώ. Και γίνεται αυτή η συζήτηση εκεί, βγαίνουν στα αγγλικά τα πρακτικά με πρόλογο του Σβορώνου, από έναν αριστερό εκδοτικό οίκο, spokesman από το Νότιγχαμ. Ήταν ένας Εγγλέζος ακτιβιστής που έτρεχε σε όλες τις διαδηλώσεις και ήταν και κάποιας ηλικίας. Αυτός λέει να το βγάλω εγώ τα πρακτικά. Και μετά εδώ ψάχνουμε να βρούμε πού θα το βγάλουμε. Και τελικά καταλήγουμε μετά από κάποια εισήγηση στο Λιβάνι. Και πάω στο Λιβάνι, που στο Λιβάνι ήταν τότε εκεί στην Σόλωνος, είχε ένα μικρό βιβλιοπωλείο και που έμεινε για χρόνια πριν μεγαλώσει. Και εκεί στο Πατάρι κανονίσαμε τα της ελληνικής έκδοσης. Το συνέδριο στην Ουάσιγκτον, που γίνεται το φθινόπωρο του ίδιου χρόνου, είναι πολύ μεγαλύτερο. Έχει και ολόκληρα κομμάτια για τη λογοτεχνία, τα οποία δεν υπήρχαν λεφτά από ό,τι φαίνεται και δεν βγήκανε, και εκεί πλέον είναι στο Πανεπιστήμιο της Ουάσιγκτον είναι πολύ πιο μεγάλο, υπάρχει μεγαλύτερη οικονομική υποστήριξη διότι διάφοροι Ελληνοαμερικανοί δίνουν λεφτά, αλλά και πάλι γίνεται ουσιαστικά ο προβολισμός δεν είναι πολύ μεγάλος. Εμείς φιλοξενούμαστε σε διάφορα σπίτια. Δηλαδή, οι συνέδροι που έρχονται τους κοιμίζουν διάφοροι Ελληνοαμερικάνοι σε διάφορα σπίτια. Γιατί δεν υπάρχουν λεφτά για να πληρωθεί ξενοδοχείο. Τα εισιτήρια δηλαδή ήταν το όριο. Και εκεί γίνεται συζήτηση και βγαίνει ο τόμος εκεί, και μετά ψάχνουν να βρούνε εδώ η Λιλή Μακράκη και ο Ιωατρίδης, ψάχνουν να βρούνε πού θα το εκδώσουν και κατευθύνονται προς τις εκδόσεις Ερμής. Και εγώ τους λέω ότι το θεμέλιο έχει ξεκινήσει μια ιστορική βιβλιοθήκη, μια ιστορική σειρά, και μήπως κάνουμε μια συζήτηση με το θεμέλιο, και βγαίνει τελικά στο θεμέλιο που έχει κάνει αλλεπάλληλες εκδόσεις, και αυτός ο τόμος είναι αποτυπώνει το επίπεδο της έρευνας εκείνη την εποχή, και είναι χαρακτηριστικό και δείχνει πού έχει φτάσει η έρευνα στο 1978, και η εισαγωγή που κάνει ο Σβορώνος, τα βασικά προβλήματα της δεκαετίας 40-50, ήταν ο εναρκτήριος, δηλαδή η εναρκτήρια ανακοίνωση στο συνέδριο, και τότε οι φίλοι μας οι Ελληνοαμερικανοί, οι συνάδελφοι, για να τον μπαλαντζάρουνε, είχαν βάλει το Σβορώνο να κάνει την ανακοίνωσή του και δίπλα του το Woodhouse. Ο Woodhouse μίλησε για τη σχέση της Αγγλίας, Μεγάλης Βρετανίας, με το εθνικό απελευθερωτικό μέτωπο, και το κοιτάει από τη μεριά των Εγγλέζων και αποκαλύπτει διάφορα πράγματα τα οποία εμείς τότε δεν ξέραμε για το πώς βλέπανε οι Εγγλέζοι το ΕΑΜ. Και βλέπουμε ότι ο Woodhouse μένει σε αυτό που ξέρει και το περιορίζει στην περίοδο που ξέρει. Ο Σβορώνος κάνει μία ανακοίνωση
και θέτει τα προβλήματα της δεκαετίας ολόκληρα. Δηλαδή ξεκινάει από το 40 και καταλήγει με το τέλος του εμφυλίου πολέμου. Θέτει το πρόβλημα, απαντάει, διατυπώνει σκέψεις. Είναι μια πολύ γενικότερη τοποθέτηση του Σβορώνου από εκείνη του Woodhouse. Ο Woodhouse δεν το έκανε τυχαία, ήξερε τι έκανε, δεν ήθελε προφανώς να επεκταθεί και δεν είχε την αντίληψη και τη μαρξιστική αντίληψη που είχε ο Σβορώνος. Ο Σβορώνος το βάζει το πράγμα στο πλαίσιό του και όταν βγαίνει η έκδοση ξεκινάει ως εισαγωγή με την ανακοίνωση του Σβορώνου, ενώ η ανακοίνωση του Woodhouse έχει περάσει μαζί με τις άλλες τις δικές μας και δεν έστηκε ούτως ή άλλως για να ξεχωρίζει και ήταν χαρακτηριστικό αυτή η εντύπωση που κάνει ο Σβορώνος. Ο Βασίλης Βασιλικός έχει γράψει ένα μικρό βιβλιαράκι γιατί είναι εκεί και μιλάει για τη λογοτεχνία ο Βασιλικός και έχει γράψει ένα μικρό βιβλιαράκι με εκδόσεις Θεμέλιο που το βλέπει αυτό σαν λογοτέχνης πως ένας γέρος θέτει αυτό το θέμα. Και είναι ένα μικρό βιβλιαράκι το οποίο υπάρχει ακόμα που και που το βλέπεις ο Θόδωρος θα το έχει και είναι δεικτικό αυτό. Εγώ μερικές φορές το δίνω στο σεμινάριο να το διαβάσουν και μετά να συζητήσουμε πως ένας αριστερός λογοτέχνης όπως είναι ο Βασιλικός βλέπει αυτό το συνέδριο που μαζεύονται ιστορικοί και συζητάνε απάνω στο πτώμα της αντίστασης. Η αντίσταση είναι ένα πτώμα και έρχονται όλοι και το κόβουνε και το μελετάνε ένα κομματάκι ο καθένας και έρχεται ένας σοφός γέρος, κάπως το λέει χαρακτηριστικά, και τους βάζει το πρόβλημα και είναι πάρα πολύ ωραία διατυπωμένο. Δεν ξέρω αν ο Αγγελόπουλος είχε κάποια τέτοια ιδέα, διάβασε αυτό του Βασιλικού και έβαλε το πτώμα του αντάρτη. Πάντως ο Βασιλικός το είπε πρώτος.